Πατάς καλά ρε. Ακόμα μια νυχτή την έχεις. Κράχει γιατί θα σε ευκαιρέσει. Έλα, στύψε τα. Έτσι θα σπάσω καλά καλά τώρα που είναι ανοιχτά. Έβγαλε ζουμί καθόλου έβγαλε. Αυτό το ζουμί που έβγαλες είναι 2 χούφτες. Νέα μέθοδο στο σπάσιμο του σταφυλιού. Ένα αέριο πατητήρι. Μιτσούμπα. Λοιπόν, αρχίζουμε το στύψιμο. Δεν την έβαλες όλη την κλούβα. Όχι, 2 χούφτες έβγαλα. Γι' αυτό δεν βγάνει ζουμί. Ναι. Βάνε βρε όλη την κλούβα, μα το ίδιο πράγμα είναι. Θα απογοητευτείς να σφίγγεις. Μόνο το πανί έχει κρατήσει. Το πανί στο τέλος τα αφαιρεί όλα, δεν μπομμένει πράγμα. Ωραία ζουμιά! Μπατέντα μου μάσορα την εζλέψαμε πολύ σήμερα. Μοναχός δεν σπάς τα φίλια. Λέω παρέα θέλω. Έχουμε ακόμη 5 κλούβες. Θα γεμίσει το 200 βαρέλι, θα γεμίσει. Ναι, σιγά μην γεμίσει κιόλας. Έχει μέσα, έχει.